Τι σπέρνουμε τον Απρίλιο? Τον Απρίλιο σπέρνουμε φασόλια για φρέσκα ή ξερά, μελιτζάνες, ντομάτες, πιπεριές, καλαμπόκια, πράσα, καρότα, φράουλες, κρεμμύδια για φρέσκα ή ξερά, πεπόνια, καρπούζια, μπάμιες, παντζάρια, ραμπανάκια, αντίδια, σπανάκια, σέσκουλα, σέλινα, μαρούλια, πατάτες, σπαράγγια, ηλιάνθους, μπρόκολα, λάχανα, κουνουπίδια, γλυκοπατάτες. Απ' τα αρωματικά σπέρνουμε ρίγανη, μέντα, φασκόμηλο, θυμάρι, δεντρολίβανο, βασιλικό, μαντζοράνα και μαϊντανό. Μεταφυτεύουμε ντομάτες, πιπεριές, μελιτζάνες, αγκούρια, κολοκύθια, πράσα. Κάνουμε σπορείο για ντομάτες, μελιτζάνες, πιπεριές, πράσα, φράουλες, πεπόνια, καρπούζια, παντζάρια, σέλινα, μαρούλια, μπρόκολα, λάχανα, κουνουπίδια.